ο οποίος από ό,τι βλέπετε ήδη έχει τρομερά μεγάλες κατασκευές, έχει ανεμόσκαλες, έχει γενικά ό,τι μπορείς να συναντήσεις στραβό στον δρόμο σου. Το τελικό στόχο θα πρέπει να βάλετε 3 κρίκους στο λοξό άξονα που βρίσκεται μπροστά σας για να πάρετε τον πόντο. Η πρώτη ομάδα που θα φτάσει στους 10 πόντους θα έχει κερδίσει την πρώτη ασυλία και φυσικά το έπαθλο φαγητού. Ήρθε η ώρα να ξεκινήσετε με την επιλογή αντιπάλων. Για να συμβεί αυτό θα πρέπει να πετάξουμε ένα κέρμα. Μπλε για τους μαχητές, κόκκινο για τους διάσημους. Ξεκινάνε να διαλέγουν πρώτοι οι μαχητές. Σας δίνω λοιπόν από 2 λεπτά σε κάθε ομάδα για να φτιάξετε τα δικά σας ματσαρίσματα. Καλή επιτυχία! Εγώ θέλω τον Γιώργο, επειδή έχασα, θέλω... Και ο παπάς μου φάνηκε πιο Θέλω ρεβάνς, θέλω ρεβάνς. Ωραία, και εγώ τον Άλεξ. Αντί να πάρεις το δυνατό τους, να πάρεις ένα που μπορεί να το κερδίσεις. Και εγώ να πάω, αν είναι να χάσω από τον αδύναμο, καλύτερα να χάσω από το δυνατό τους. Αυτό είναι μια στρατηγική που λέει. Είναι μια στρατηγική. Εγώ θεωρώ τους πιο αδύναμους από εκεί Περικλή και Καλύδη, οπότε πρέπει να τους διαλέξουμε σαν αντιπάλους μας. Ναι. Απλά πρέπει να μάθουμε εμείς αυτό που είμαστε 3 τώρα τι πρέπει να γίνει. Μάλλον θα μείνει μία εκτός. Ο Άλεξ μου φάνηκε επίσης ταλαιπωρημένος, ο παπάς, 3 άντρες. Όλοι ταλαιπωρημένοι είναι. Κοίτα, θα διαλέξουν για αυτοί, οπότε και να λέμε τώρα. Ωραία, ναι. Εγώ έχω κάνει 2 νίκες. Δεν να ξαναδοκιμάσω να πάρω τους 2 που νίκησα ή να δοκιμάσω να πάρω κάποιον άλλο. Διαφορετικός είσαι πολύ καλό. Ναι, εγώ ήθελα να πω ότι αυτό να είναι πρώτη. Είσαι πολύ καλό. Ωραία, είμαστε κουμπλέ. Ωραία, πάμε Τα μισά πώς θα γίνει. Θα δούμε πώς θα κυλήσει. 1, 2, 3. Μαχητές! 1, 2, 3. Οι ομάδες έχουν αποφασίσει. Ξεκινάμε λοιπόν τα ματσαρίσματα από τους μαχητές, παρακαλώ. Το Γιώργο Κοψιδά θέλω. Ρεβάνς. Το παιδί με την μπλε μπλούζα, νομίζω James. Άννα Μαρία. Το φίλο μου τον Αγρότη. Ελευθερία. Εγώ θέλω να πάρω το φίλο μου τον Γιώργο. Μαριαλένα. Διαλέγω τον Πάνο. Και ο Μιχάλης Αρναούτης αναγκαστικά επιλέγει τον Γκρις. Επομένως, το πρώτο ματσάρισμα μένει η Αγγελική Λάμπρη εκτός, η οποία αναγκαστικά θα παίξει το δεύτερο. Καλή επιτυχία! Πρώτος αγώνας ασυλίας και πρώτος αγώνας ασυλίας γενικά στη φετινή σεζόν του Survivor. Στην αφετηρία είναι ο Γιώργος ο Κόρο και απέναντι του ο Πάνος Καλίδης. Έτοιμοι, 3, 2, 1. Ήταν οι παίκτες από τις ψηλές ράμπες να κατέβουν από τις ανεμόσκαλες. Πιο γρήγορος ο Πάνος ο Καλίδης, ο οποίος πέταξε πραγματικά. Τώρα μπερδεύεται ο Πάνος εκεί στο λαβύρινθο, καταφέρει και ξεγλιστράει. Φαίνεται να είναι πιο ευκίνητος ο Πάνος Καλίδης σε αυτή τη μορφή του αγώνα. Σε αυτό το σημείο να τρυπώσουν οι παίκτες, να κατέβουν, να ανέβουν. Τώρα αυτή η ράμπα που βλέπετε είναι γύρω στα 7 μέτρα. Έχουν άλλη μια κάθοδο από ανεμόσκαλα, η οποία την ξεπερνάνε πολύ γρήγορα, πηδώντας ουσιαστικά. Και τώρα ήρθε η ώρα να δροσιστούν. Ο Κόρο, ο οποίος έχει βάλει και στην μπλούζα του το προσωνύμιο που του δώσαμε. Βαφτίσαμε ουσιαστικά, παίρνει κεφάλι στην κούρσα. Το εμπόδιο τώρα είναι αρκετά δύσκολο. Με τα σκοινιά εκεί χάνει και λίγο το ρυθμό το Πάνος Καλίδης. Παρ' όλα αυτά δεν είναι πολύ πίσω. Ξεκινάει πρώτος ο Κόρο. 3 άξονες. Θα πρέπει να βρεθεί ένας κρίκος σε κάθε άξονα. 3 κρίκοι συνολικά, χάνει το προβάδισμα ο Κόρο. Έρχεται ο Πάνος. Πολύ ψύχρεμα. Πολύ καλό, πάμε. Ρίξε. Πάμε, βάλε ένα. Αυτά. Πάμε. Πάμε, είσαι πολύ καλά, πάμε. Δεν τα καταφέρουν οι παίκτες. Πολλές φορές ο στόχος, αν όχι όλες, είναι και θέμα προπόνησης. Στόχο τον οποίο θα μπορούσαν να φτιάξουν εύκολα στην παραλία τους και να εξασκηθούν. Δοκιμάσει με τα 2 χέρια ο Κόρο. Παραλίγο.
Προχωρούνται αρκετά μέχρι στιγμής. Σειρά του Πάνου. Έμεισε πάνω, σιγά σιγά. Όλοι παίκτες όρθιοι. Αυτός ο Πάνος. Σιγά σιγά. Όταν τον επέλεξε ο Κόρο, δάγκωνε τα νύχια του. Δεν του άρεσε καθόλου η αναμέτρηση αυτή. Κόρο, ένας κρίκος και για αυτόν. Φέρει το παιχνίδι στα ίσα. Δεύτερος για τον Κόρο, ο οποίος συλλοκάρει το χέρι τώρα. Τρίτος για τον Κόρο. 1-0 οι μαχητές και πανηγυρίζει έξαλα ο Κόρο. Με δυνατές κραυγές, απογοητευμένος ο Πάνος. Μπράβο Πάνο. Το έδωσε ότι μπορείς να το πάρεις. Έλα σου πω. Έλα σου πω. Το είδες ότι μπορείς να το πάρεις. Άιντε. Από το πρώτο που κάναμε προχθές. Πάνω κάτω τα ίδια. Τα ίδια. Θέλει ένα σπιντάκι. Τον εγώ πήδηξα μέσα, είναι χαμηλό, δεν έχει θέμα. Άλμα έκανες. Όχι, όχι. Πηματάκι κανονικά. Εδώ στο δίκτυ τα κοινά δεν είναι μεγάλα. Πατάς κανονικά. Μη φοβάστε να μπει το πόδι σου μέσα οτιδήποτε. Και εδώ tips. Εγώ στόχο, αυτό δεν με βόλευε. Δεν βολεύει. Το έτσι, σιγά σιγά το βρήκα. Δεν είναι πολύ βαρύ. Το βρίσκεις σιγά σιγά, απλά θέλει ανάσες. Να χαλαρώσεις, να μην έχεις το άγχος δηλαδή. Και να βάλει ο άλλος, δεν αγχώνεσαι, δηλαδή άμα είχα αγχωθεί που βάλε πρώτος. 3, 2, 1. Survivors! 1-0 μπροστά οι μαχητές οι οποίοι έχουν στείλει στην εξέδρα τον Κρίς Σταμούλη και απέναντί του για την ομάδα των διασύμων ο Μιχάλης Αρναούτης. Έτοιμοι! Πήδηξε και ο Μιχάλης. Είναι τίμιο το ύψος εκεί, γύρω στα 2 μέτρα. Παρ' όλα αυτά δεν τα φοβήθηκε. Βραχής όμως πυγμάχος. Βλέπετε όσοι έχουν πιο χαμηλό σκαρί περνάνε πολύ γρήγορα από το λαβύρινθο. Αυτό έκανε και ο Πάνος Καλίδης πριν. Μιχάλης Αρναούτης προπορεύεται, ο οποίος έχει υποστεί και τη δηλητηρίαση από τα τούμπερ που φάγανε. Κάποιες ρίζες οι οποίες φυτρώνουν εδώ στην χλωρίδα του Αγίου Δομήνικου. Καλό πέρασμα τώρα, ανεβάζει την ταχύτητά του και ο Κρίς. Ο δικηγόρος μας, ο οποίος τον τελευταίο καιρό κάνει καλλισθενική γυμναστική, η οποία πιστεύω ότι θα το βοηθήσει πάρα πολύ στις πίστες του Survivor. Το δύσκολο πόδι που λέγαμε, έπλεξε λίγο το πόδι του εκεί ο Μάικ. Παρ' όλα αυτά τα καταφέρνει. Mighty Mike φτάνει ελάχιστα πιο νωρίς από τον Κρίς και ξεκινάει την πρώτη βολή. Δεν την έβαλε. Παραλίγο ο Μιχάλης Αρναούτης, άτος ο Κρίς. Ο Κρίς παραλίγο να κάνει και το δεύτερο. Δεύτερος κρίκος για τον Κρίς και για τους μαχητές οι οποίοι προχωρεύονται με 1-0. Για να δούμε, θα πάρουν κεφάλι. Μιχάλης Αρναούτης, τρίτος όμως για τον Κρίς. 2-0 οι μαχητές οι οποίοι δείχνουν από νωρίς τα νύχια τους και θέλουν να καθαρίσουν με την πρώτη ασυλία. Mighty Mike φτάνει ελάχιστα πιο νωρίς από τον Κρίς και ξεκινάει την πρώτη βολή. Τρίτος όμως για τον Κρίς. 2-0 οι μαχητές οι οποίοι δείχνουν από νωρίς τα νύχια τους και θέλουν να καθαρίσουν με την πρώτη ασυλία. Οι στόχοι τάξη μου φάνηκαν κομπλέ εύκολοι. Α, σου φάνηκε εύκολο. Okay. Ναι, αλλά το είχα λίγο σαν ανάσα, αλλά όλα οκ. Γιατί ο Μάικ ήταν πολύ γρήγορος. Σούπερ. Εντάξει, όλα καλά. Όλα καλά. Μια χαρά το πήγε το Σιγά. Γιατί ο Μάικ ήταν πολύ γρήγορος. Μπράβο ρε Μάικ. Μάικ ήσουν πολύ γρήγορος. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ γρήγορος. Έλα βαρό. Ευχαριστώ.
μαχητές οι οποίοι παίρνουν κεφάλι στην κούρσα από νωρίς. Η Μαριαλένα είναι για τους μαχητές πάνω στη ράμπα. Απέναντί της η Κάτια Ταραμπάνκο. Έτοιμες. Ξεκινάνε οι δύο πολύ αποτελεσματικές παίκτριες. Στον πρώτο αγώνα που τους είδαμε φέρανε πόντους για τις ομάδες τους. Και οι δύο. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα πηγαίνει η Μαριαλένα και η Κάτια, η οποία είναι πιο ψηλή. Παρ' όλα αυτά είναι ιδιαίτερα ευκίνητη. Κάτια που είχε και την περιπέτεια με τα μαύρα μούρα, άσπρα μούρα. Τι έφαγε εκεί στην παραλία της. Μπράβο Κάτια, μπράβο Κάτια, μπράβο! Αυτό είναι! Μπράβο, πάμε, έλα! Μαριαλένα από την άλλη πλευρά, πολύ αθλητική. Φοβήθηκε λίγο εκεί την πτώση. Κοιτάξτε πώς πήδηξε η Μαριαλένα. Πολύ πάθος και στις δύο παίκτριες, και στη μαχήτρια, αλλά και στην διάσημη. Πέφτει εκεί η Μαριαλένα, παρόλα αυτά φεύγει σαν το γατί στα 4 και θα φτάσει πρώτη στον τελικό στόχο. Από πίσω της πολύ κοντά η Κάτια Ταραμπάνκο. Οι μαχητές έχουν ενθουσιαστεί. Διάσημοι κοιτάνε προβληματισμένοι. Άστοχες μέχρι στιγμής. Να'τη η Μαριαλένα, πετυχαίνει το κεντρικό. Πάμε, είσαι πολύ κοντά. Τώρα να σκοράρει στα άλλα δύο η Μαριαλένα για να κάνει το 3-0 αν τα καταφέρει. Πρέπει να πατήσουν οι διάσημοι, να μην μείνουν πίσω στην κούρσα. Μιλάμε για τον πρώτο αγώνα ασυλίας της χρονιάς. Είναι πολύ σημαντικό κάθε ομάδα να δείξει χαρακτήρα. Να προστατέψει τους παίκτες της και να βγει αλόβητη από αυτήν την δοκιμασία. Δεύτερος κρίκος για τη Μαριαλένα. Πολύ άστοχη αυτή πολύ, παραλίγο να κάνει και τον τρίκο. Ο Μπάνκο έχει ένα θέμα εκεί με τον Άτο, το κάρφωσε. Με το πήγα να πω ότι δεν το έχει καλά η Κάτια με τον στόχο. Το κάρφωσε, τώρα φαίνεται να το ισορροπεί. Άτο και το δεύτερο. Πάμε για ανατροπή, για να δούμε. Πρέπει η Μαριαλένα να πηγαίνει μόνη της για τον πόντο. Δηλώνει παρούσα τώρα η Κάτια Ταραμπάνκο. Ετοιμάζεται να της χαλάσει τα σχέδια, παραλίγο. Επιστρέφει η Μαριαλένα. Τώρα έχει αυτή το πλεονέκτημα για να πάρει τον πόντο. Πολύ άστοχη, πολύ. Της φεύγει λίγο δεξιά, τραβάει το τιμόνι της. Κάτια με ψυχραιμία. Ήρθε η Μαριαλένα να φεύγει για να μαζέψει κρίκους. Και τώρα πανηγυρίζει έξερα τον πρώτο πόντο των διασύμων. 2-1 το σκορ. Πάμε ρε Κάτια! Μπράβο, πάμε, έλα! Πάμε! Κάτια με ψυχραιμία και τώρα πανηγυρίζει έξερα τον πρώτο πόντο των διασύμων. Μπράβο ρε Κάτια. Μπράβο ρε Κάτια. Μπράβο ρε Κάτια. Μπράβο ρε. Ζουνάκι μου. Εντάξει. Μπράβο ρε κύριο. Τίποτα ρε, το πήγα το ένα έτσι. Μια σκάλα. Καλά. Δεν μάσησες. Δεν μάσησες. Το γόνατο ρε. Πώς είναι το γόνατο? Μια χαρά είναι, έχει αντέξει. Και από εδώ αυτά είναι τώρα. Παλιά. Δεν πειράζει. Πάλι στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Θα διφάσει το βάζω. Έφτασες πρώτη. Ευχαριστώ. Δεν πειράζει. Και στο προηγούμενο πρώτο έφτασα. Έλα, θα το βρούμε, έχουμε κι άλλο αγώνα. Έλα, μη... Είναι δύσκολο στόχο σήμερα. Ναι, ωραία, αλλά βάζω τα δύο πρώτα άλλο κομπλέ. Ναι, ατυχία. Και σκάλω στο τρίτο. Αποτυχία, μην το ψάχνει. 2-1 μπροστά, οι μαχητές διατηρούν το προβάδισμά τους. Έχουν τον James Καφετζή στην εξέδρα. Απέναντί του ο Περικλής Κονδυλάτος για τους διασύμους. Έτοιμοι! Το James Καφετζή στην εξέδρα. Απέναντί του ο Περικλής Κονδυλάτος για τους διασύμους. Έτοιμοι! Ήταν δύο παίκτες. Ο Περικλής, ο οποίος μας εξέπληξε στο τρέιλερ του φετινού Survivor. Μοιάζει πάρα πολύ με τον Xerxes από την ταινία τους 300. Ο James από την άλλη πλευρά, ο οποίος θυμίζει πάρα πολύ τον Ed Sheeran. Είναι αρκετά αθλητικός. Λίγο πιο βαρύς ο Περικλής.
γρήγορος ο James. Ένας καλός παίκτης για την ομάδα του, αποτελεσματικός, γιατί στο στιβομάχης εκεί μετράει η δύναμη ενός παίκτη, στο να μπορεί να φέρνει πόντους για την ομάδα του. Μείωσαν διάσημη, τσεκάρει με το βλέμμα τον Περικλής να δει την πρόοδο του αντιπάλου του. James με ένα πολύ ωραίο στυλ περνάει τους τύπους μάχης, σαν να το έχει ξανακάνει. Θα φτάσει πρώτος στο τελικό στόχο. Όρθιοι μαχητές δεν θέλουν να γίνει το 2-2. Μιλάμε για τον πρώτο αγώνα ασυλίας. Εύστοχος ο James με την πρώτη. Ο Περικλής δείχνει πολύ δυνατά. Παραλίγο να πετύχει και τη δεύτερη ο James. Πρώτος κρίκος και για τον Περικλή, δεύτερος για τον James. Κοιτάει τον James, περπατάει πραγματικά και κοιτάζει με ένα ύφος μπλαζέ τον αντίπαλό του. Παραλίγο να πετύχει και τον τρίτο στόχο. Δεύτερος και τον Περικλή, τώρα έχει το προβάδισμα ο Περικλής. Παραλίγο να κάνει τον τρίτο Περικλής. Θα είχαμε το 2-2. Ψύχρεμος ο James γυρίζει, στέλνει φυλάκια, πετάει τον κρίκο και γράφει το 3-1. Ψύχρεμος. Ναι, ρε. Ήθελε ανάσες και... Εντάξει, παραλίγο να μπει και στα δύο πρώτα. Ναι, είσαι πάρα πολύ καλός στόχο. Απλά συγκεντρώνω στο στόχο και ερνάς. Λοιπόν, επειδή θέλω να φάω ένα μακαρόνι, πάμε ένα μακαρόνι. Έλα. Έλα, πάμε. 1, 2, 3. Μακαρόνι! Πέρι πολύ. Ποιο το δικό σου. Εντάξει, το βρήκα μόνος. Να σου πω, ήσουν πολύ καλό. Και το τελευταίο που πέταξες, ρε φίλε. Ήταν στο τσάκ να μπει, το ένα δεν μπήκε. Σε πρωτοκάρι, ρε φίλε, εντάξει. Έμπαινε και τελείωνε. Πάμε εμείς σαν μαχητές, πάμε. Μπράβο. 1, 2, 3. Μαχητές! Το σκορ για τους μαχητές οι οποίοι έχουν τον Νίκο Μπάρτζη, τον αγρότα από την Κόρινθο πάνω στην πλατφόρμα, απέναντί του Αλέξης Παπάς. Έτοιμοι! Είχαν δύο παίκτες. Πάμε, Άλεξ! Για να δούμε τους δύο παίκτες. Πολύ γρήγορος ο Νίκος. Πολύ ωραίο πέρασμα. Κάτω από το χαμηλό εμπόδιο εκεί έφυγε άλλο κατζής ο Νίκος, ο οποίος δραστηριοποιείται στην Ύπαιθρο, στην Αγροτιά. Περάσει αρκετά μπροστά από τον Αλέξη. Ο Αλέξης Παπάς, ο οποίος δυσκολεύεται εκεί, δυσκολεύτηκε πάρα πολύ να περάσει κάτω από το χαμηλό εμπόδιο ο Αλέξης. Είναι και σχεδόν 2 μέτρα παλικάρι. Ο Νίκος πολύ γρήγορος, πέφτει εκεί και προσγειώνεται λίγο άσχημα με το στομάχι του πάνω στην μεταλλική μπάρα. Για δεύτερη φορά παρόλα αυτά δεν πτωείται. Πολύ μπροστά από τον Αλέξη, ο οποίος φαίνεται να έχει παρατήσει την κούρσα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται. Άστοχος ο Νίκος. Αφήνει τους κρίκους κάτω. Νάτι η πρώτη εύστοχη βολή. Πολύ κοντά στο 4-1. Νάτι η δεύτερη. Έχει δουλέψει καλά τα χέρια του τώρα ο Νίκος. Θα πρέπει να συμβεί μια μεγάλη έκπληξη για να κλέψει τον πόντο Αλέξη, ο οποίος τώρα φτάνει. Κρίκος και πανηγυρίζει έξι, αλλά ο Νίκος 4-1 μπροστά οι μαχητές. Φεύγει μόνο κόμματα, ρε. Ναι, ξέρω, κατάλαβα έτσι. Έτσι. Φεύγει ευθεία. Ενώ έτσι παίρνει φάλτσο. Φέρνει που σε δυσκόλεψε το ραν. Τίποτα εδώ, μπήκα χύμα, δεν βρήκα που να πατήσω. Σκάλωσαν
Πού? Τα γόνατά μου σε αυτό που σκύβιζε, φίλε. Το που το περνάς από κάτω. Δεν σε χώραγε εκεί. Εκεί πήγαινα. Δυσκολεύτηκες. Πήγαινα να Πήγαινε σκύψω. τα γόνατα, το βγάζει και δεν χώρασε. Δεν χωράει. Άρα πρέπει να θέλει έρπη, μάλλον. Για τους άντρες τους θέλει να κάνετε έρπινγκ. Είναι πολύ χαμηλό. Εγώ πηγαίναμε με τη γιαγιά μου για bowling. Εγώ πηγαίναμε πιο πίσω. Όχι. Το πρώτο, επειδή είναι χαμηλά και μου βγήκε έτσι, δεν έκανα. Μπήκα με το κεφάλι, σούρθηκα. Δεν έκανα ελπίν. Στο πάνω μπουσούλησα. Έλα, Νίκ, μπράβο. 1, 2, 3. Νίκος! Το σκορ για τους μαχητές. Η Σοφία Μαργαρίτη στην εξέδρα απέναντί της η Άννα Μαρία Βέλη. Έτοιμες. Ξεκινάνε. Δύο γυναίκες. Πάμε Σοφία! Έλα Σοφία, έλα! Η Άννα Μαρία μπαίνει πιο σβέλτα μέσα στο λαβύρινθο. Η Σοφία όμως είναι πολύ δυνατή. Είναι ένας τύπος μάχης αντοχής. Πολλά πάνω κάτω. Τρέχουν τώρα και οι δύο στις σκάλες και η Σοφία φτάνει την Άννα Μαρία. Είναι αυτό που λέγαμε, δηλαδή θέλει να είσαι και γρήγορος, θέλει όμως και αντοχή. Η Άννα Μαρία μας έχει δείξει στο πρώτο κιόλας αγώνισμα ότι σε κάποιο σημείο συνήθως χάνει τη δύναμή της, ειδικά όταν έρχεται σε επαφή με το υγρό στοιχείο. Για να δούμε τώρα εδώ στην πισίνα τι θα κάνει. Βγαίνουν εκεί οι δύο αργά. Η Σοφία όμως τώρα παίρνει κεφάλι. Πάμε Σοφία, πάμε! 4-1 οι μαχητές, αν καταφέρουν και πάρουν και αυτόν τον πόντο, θα επηρεαστεί πάρα πολύ και το ψυχολογικό κομμάτι. Πάμε, σε κοντά, πάμε! Για την ομάδα των διασύμων. Σοφία, πρώτη με αρκετή διαφορά, παίρνει τους κρίκους. Τώρα έρχεται και η Άννα Μαρία, η οποία ψάχνει να βρει την ανάσα της. Θέλει ηρεμία τώρα στο στόχο, πολύ άστοχη η Σοφία. Για να το πει αν η Άννα Μαρία το έχει καλύτερα. Και αυτή, πετάει λίγο το γάμο που λέμε. Πρώτος κρίκος για τη Σοφία, η οποία το βρήκε. Το δεύτερο σετ κρίκων. Κατάλαβε τι πρέπει να κάνει, τι ύψος πρέπει να δώσει. Να'τη και η Άννα Μαρία. Χρειάζονται ένα πόντο οι διάσημοι. Και μετά το 5-1 χρειάζεται πολύ μεγάλη προσπάθεια για να ανακάψουν. Τώρα δείχνει πολλές άστοχες βολές η Άννα Μαρία. Επιστρέφει η Σοφία. Κυνηγάει τον δεξί λοξό στήλο. Τώρα πάει στον αριστερό. Δεν νομίζω ότι φταίνε αυτά τα μεταλλικά παλούκια. Πιο πολύ ο κρίκος φταίει, το πέταγμα. Τώρα πήγε να κάνει κάτι στριφογυριστό εκεί η Άννα Μαρία. Επίσης λίγο κινέζικο τσίρκο αυτό που πετάει. Σοφία το καταφέρνει, επέμεινε στο συγκεκριμένο στήλο και το κατάφερε. Άλλο ένα κρίκο θέλει για να γράψει το 5-1. Πολύ κοντά η ομάδα των μαχητών σε μια διαφορά 4 πόντων. Παρακολουθείτε το πρώτο αγώνα ασυλίας, το πρώτο αγώνα ασυλίας της χρονιάς. Παραλίγο η Σοφία. Η Άννα Μαρία δεν ξέρω τι κάνει, δείχνει, του λέει σε σένα. Θέλει να κάνει εκεί, δεν έχω καταλάβει. Δείχνει με το αριστερό χέρι, πετάει με το δεξί. Μια δική της τεχνική. Έλα, προλαβαίνει. Και να πείσει τον στήλο να δεχτεί τον κρίκο. Κάτι τέτοιο. Με τα δύο χεράκια τώρα η Σοφία. Σφήνωσε εκεί ο κρίκος, δεν της έκανε τη χάρη. Δεύτερος κρίκος για την Άννα Μαρία Βέλη. Πάλι δείχνει που θέλει να το πετάξει. Κάνει κάποια μορφή αυτοσυγκέντρωση από το Τζιβέτα, αλλά δεν θα προλάβει. Να'τη η Σοφία Μαργαρίτη κάνει το 5-1 και αρχίζει να γίνεται ο αγώνας της πρώτης ασυλίας. Ένας άσχημος εφιάλτης για τους διάσημους. Ψάχνει να βρει την ανάσα της, θέλει ηρεμία τώρα στο στόχο. Να'τη και η Άννα Μαρία.
Ναύτη η Σοφία Μαργαρίτη κάνει το 5-1. Καλύτερα σου πέτυχε με τα δύο χέρια, λες. Σκάλωσε το τελειώς το τρίτο. Έλα, πάμε για το 10, άντε, άλλες 5. Άλλες πάνε πολύ δυνατά. Πάμε 5-1. Έχουν πέσει ψυχολογικά οι άλλοι. Πάμε. 2, 3. Σοφία! Μπράβο, ρε Αναμαρία, δεν πειράζει. Να σου πω, αγωνίστηκες πάρα πολύ καλά. Μην είσαι έτσι που δεν έκανες. Πολύ καλά τα πήγες, πολύ καλά τα πήγες. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, Αναμαρία. Μπράβο σου, μπράβο σου, κόλλα 5, δεν πειράζει. Πάμε ρε παιδιά, πάμε, πάμε. Πάμε. Αναμαρία, όλοι. Πάμε, 1, 2, 3. Αναμαρία! Μόνο εδώ είναι το σπαστικό, παιδιά, τελικά. Πιστεύω να φτάσουμε στα 7, το έχουμε πάντως. Μόνο αυτό είναι, ναι. Είμαστε πολύ κοντά. Δεν πειράζει, έχουμε ακόμα, δεν τέλειωσε ακόμα, παιδιά. Αυτό είναι το πρώτο. Έχουμε ακόμα, πάμε. Το σκορ για την ομάδα των μαχητών. Ξεμακραίνουν οι μαχητές σε διαφορά πόντων και τώρα πάνω στις εξέδρες είναι ο Γιώργος Ασημακόπουλος και ο Τριαντάφυλλος Χατζηνικολάου. Έτοιμοι! Ήταν δύο παίκτες. Προσπαθεί εκεί ο Τριαντάφυλλος να κατέβει. Ο Γιώργος έχει γίνει ήδη καπνός με την μπαντάνα στο κεφάλι, θυμίζει λίγο τον Ράπο. Τριαντάφυλλος λέει και εκεί. Πάμε Τριαντάφυλλε! Πάμε Τριαντάφυλλε! Πολύ πίσω ο Τριαντάφυλλος. Σαν να κάνει αναγνωριστική. Ίσως πιστεύει πολύ στο χέρι του, δεν ξέρω. Ο Γιώργος πάντως έχει ξεφύγει πάρα πολύ. Ο Τριαντάφυλλος δείχνει σαν κάτι να ψάχνει στην πίστα, σαν να έχει χάσει τα κλειδιά του. Ο Γιώργος πάρα πολύ γρήγορα θέλει να βάλει στο τσεπάκι του και αυτό το πόντο και να δώσει ακόμα περισσότερες ελπίδες στην ομάδα του να μην βρεθεί εκτεθειμένη στο πρώτο συμβούλιο. Πετάει όμως, σαν πετάει καρπούζια εκεί, τώρα προσπαθεί να κάνει τη μέθοδο του φρίσμπι, αλλά δεν φαίνεται να πηγαίνει καλά. Μήπως κάτι ήξερε ο Τριαντάφυλλος, γι' αυτό δεν φορτσάρει. Μήπως περιμένει να τον πάρει στο στόχο, για να δούμε, δεν τον βλέπω κιόλας. Νάτος ο Τριαντάφυλλος, έρχεται. Πρώτος κρίκος για τον Γιώργο, τον βρήκε ο Γιώργος. Άστοχη η επόμενη βολή του. Προσπαθεί να μετακινήσει λίγο το σώμα του. Νάτος ο Τριαντάφυλλος. Έρχεται χαλαρά, σαν να κρατάει δυνάμεις. Κοιτάξτε, σε μορφή προπόνησης. Ίσως να το έχει καλά ο Τριαντάφυλλος στο θέμα με τους κρίκους. Για να δούμε. Νάτος ο πρώτος για τον Τριαντάφυλλο. Παραλίγο το δεύτερο, φέρνει ο Τριαντάφυλλος με μεγάλη απόσταση. Το παιχνίδι στα ίσα και μπαίνει και μπροστά. Μάλλον έχει παίξει το συγκεκριμένο σε Λούνα Πάρκ. Δεύτερος κρίκος για τον Γιώργο Ασημακόπουλο. Παραλίγο τρίτος για τον Τριαντάφυλλο. Πραγματικό ντέρμπι. Βάζει κρίκο ο Γιώργος, αλλά σε άλλο στήλο. Επιστροφή του Τριαντάφυλλου. Ρίχνει πρώτος άστοχος. Άστοχος και ο Γιώργος. Παραλίγο. Τρομερή εξέλιξη του πόντου αυτού. Τριαντάφυλλος όχι. Ούτε ο Γιώργος δίνει ύψος τώρα, παραλίγο. Χτυπάει ο κρίκος του Γιώργου, δεν φεύγει έξω. Αυτός ήταν ο άσος στο μανίκι που είχε ο Τριαντάφυλλος. Ήταν καλός αυτό το στόχο. Και το καταφέρνει, παίρνει τον πόντο οριακά πριν σκοράρει. Και ο Γιώργος Ασημακόπουλος. Τρομερός Τριαντάφυλλος, 5-2 το σκορ. Όχι, τρελάθηκα τώρα, δεν μπορώ. Έλα, ας βάλουμε να πήγες, τον πήρες για πολύ. Τον περάσουμε. Ούτε στη μέση δεν είχε φτάσει. Στα 10 χιλιόμετρα πίσω. Λίγο το στόχο πρέπει να βρούμε γενικά. Στο στόχο μόνο. Ήσουν πολύ μπροστά. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έχουμε αβαντάζ ακόμη. Πόσο είναι 5-2? 5-2. Τίποτα ρε. Απ' το άγχος μου. Απλά σερώνει το στόμα μου. Πάμε, πάμε. Πίσω μη φοβάμαι. Τίποτα άλλο, στο τρέξιμο. Δεν ήταν δύσκολο. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο, πολύ καλός. Κέρδισες το καλύτερο τους χαρτί, φίλε. Να ξανατρέξεις. Γι' αυτό πήρα Άρα το καλύτερό τους. Όλα είναι πιθανά. Ρε φίλε, από το άγχος
Συγγνώμη το στόμα μου. Ναι. Αν δεν γίνει αυτό, Πάμε. μου πάει και εσύ κατάσταση με τα καλύτερα. Εντάξει. Μια χαρά, τέλεια. Μπράβο, ρε, κόλλα παιδιά. Πάμε. Stop. Έλα και το γιο μου Νικόλας δυνατά. Νικόλας δυνατά. Νικόλας! Έλα, μια χαρά. Έλα, πάμε. Έλα, Γιώργη, έλα, πάμε. Μπράβο, 1, 2, 3. Γιώργος! Ναι ρε. 5-2 το σκορ, παραμένουν μπροστά οι μαχητές Κώστας Παπαδόπουλος και Γιώργος Κοψιδάς στις πλατφόρμες, έτοιμοι! Ξεκινάνε οι δύο πολύ χαρακτηριστικές φυσιογνωμίες. Ο Κώστας ο Παπαδόπουλος και ο Γιώργος ο Κοψιδάς έχουν φάτσες που τις θυμάσαι, αν τις δεις για πρώτη φορά. Έμεινε για αρκετή ώρα αδρανής η ομάδα των διασύμων, αλλά βρήκε σημειωμό. Το βρήκε συγκεκριμένα ο Τριαντάφυλλος, που έδωσε ένα πολύτιμο πόντο, γράφοντας το 5-2. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα με τους ψηλούς. Περνάει ο Ζαχαροπλάστης, λίγο πιο γρήγορα από τον Γιώργο Κοψιδά. Ο Κοψιδάς φαίνεται εκεί τώρα να προσπαθεί να βρει την ανάσα του. Ο Κώστας, λίγο πιο γρήγορα και δυνατά, έχει πολύ δυνατά πόδια ο Κώστας. Να δείτε, γραμμώνονται και οι δύο βασικά. Ο ένας έχει κάνει και πάλι. Ο Κώστας Παπαδόπουλος, ο Κοψιδάς, πολλά χρόνια επαγγελματικό μπάσκετ. Θα βγει πρώτος από την πισίνα ο Κώστας. Ένας πόντος τώρα για τους διάσημους, θα έβαζε υποψίες στην ομάδα των μαχητών για το τι πρόκειται να γίνει. Θέλουν να κρατήσουν την πρωτιά, βγάζει την μπαντάνα ο Κώστας Παπαδόπουλος, παρερώνοντας το ιδιαίτερο μαλλί του. Ξεκινάει τις βολές, έρχεται και ο Γιώργος Κοψιδάς. Παραλίγο, καλός ο Κώστας. Φαίνεται να το κατέχει με τον Κρίκο, νάτος. Πρώτος εύστοχος Κρίκος, τώρα ξεκινάει και ο Γιώργος. Δεν είναι μπασκετική βολή, παρόλα αυτά, σαν σημάδι το πάει καλά. Δίνει και ύψος και πηγαίνει και κοντά στον άξονα. Αλλάζει Κρίκο Κώστας. Ο Γιώργος επιμένει ακόμη στον αριστερό Κρίκο. Πολλοί παίκτες ξεκινάνε συνήθως από το κέντρο. Αυτοί οι δύο συγκεκριμένοι ξεκίνησαν από αριστερά. Με τα δύο χέρια τώρα ο Κώστας, ο οποίος σκέφτεται να αλλάξει τεχνική. Νάτος ο δεύτερος Κρίκος. Παραλίγο μπήκε, βγήκε του Κοψιδά. Αχ, άτυχος ο Γιώργος. Και δύο βολές πολύ καλές. Αλλά ο Κρίκος δεν του έκανε τη χάρη, δεν έχει πετύχει ακόμη κάποια εύστοχη βολή. Παραλίγο ο Κώστας θα πάρει και αυτό το πόντο. 5-2 το σκορ μπροστά οι μαχητές, υπενθυμίζω. Ο Κώστας έχει τις περισσότερες πιθανότητες με το μέρος του τώρα να πάρει τον πόντο. Θα πρέπει ο Γιώργος να είναι εξαιρετικά εύστοχος. Τελειώνουν οι κρίκοι του, τρέχει να μαζέψει ο Κοψιδάς. Κώστας, άτυχος κι αυτός. Ο Γιώργος αρκεί του στο να παίρνει μόνο 3 κρίκους. Έχει ένα κρίκο πίσω από το στόχο, δεν ξέρω αν τον έχει δει, επίτηδες τον αφήνει. Για τον Κοψιδούρη, νάτος ο πρώτος κρίκος για τον Κοψιδά, δεύτερος! Ο Κώστας κάνει, να το λοιπόν που γίνεται παίρνει. Και αυτός ο πόντος, βλέπω τον Ασημακόπουλο. Χτυπάει το κεφάλι του. Τρίτος κρίκος για τον Κώστα Παπαδόπουλο. Νεύρα από την πλευρά του Κοψιδά. 6-2 το σκορ για τους μαχητές. Μπράβο σου Κώστα, μπράβο σου. Ανατρίγιας είναι φίλα από το τέτοιο. Φαίνεται. Απ' την Αμερική. Ωραίο ραν, πολύ ωραίο ραν. Πάρε λίγο νερό Γιώργο μου. Έλα. Πιες από. 200 Δεν πειράζει Γιώργο. Σήμερα η τύχη είναι με το μέρος τους. Τι να κάνουμε. Γιώργο δεν πειράζει. Ποια τύχη μωρέ, ποια τύχη. Πιες κάτι. Έριξε σίγουρα περισσότερο. Τα σπάσα, τι τύχη.
Ή το βάζει, δεν το βάζει, δεν υπάρχει τύχη. Πάλι καλά πήγα στο τέλος του ένα κρίκο. Πήρε τη ρεβάνση. Άμα έπαιρνε το δεύτερο. Εντάξει, βάζει 2 ρε. Μπαμπαμ τους βάζει και ήσασταν 2-2 ξαφνικά. Μετά βρήκε το φαλτσάκι. Επόμενη φορά. Τέλος, εγώνιστε τώρα, έλα ρε εσύ. Έλα. «6-2 το σκορ για τους μαχητές. Η Έλενα Μαριπόζα Κρεμλίδου έχει πάρει θέση στην εξέδρα απέναντί της. Είναι η Ελευθερία Ελευθερίου για τους διάσημους. Έτοιμες! Οι δύο παίκτριες. 6-2 το σκορ. Πρώτος αγώνας ασυλίας. Πολύ σημαντικός. Φαντάζομαι καμία ομάδα δεν θέλει να χάσει παίκτη της. Ήδη οι μαχητές έχουν χάσει μια παίκτρια, την Έλενα Ηλιοπούλου, η οποία δεν άντεξε. Survivor είναι παιχνίδι, τα γερά νεύρα, πολλές αντοχές και σίγουρα δεν τις έχουν όλοι. Η Ελευθερία Ελευθερίου παίρνει κεφάλι στην κούρσα. Ανεβαίνει τώρα στο πιο ψηλό σημείο του στίβου μάχης. Κατεβαίνει από την ανεμόσκαλα η Έλενα Μαριπόζα. Φαίνεται λίγο κουρασμένη. Βγαίνει η Ελευθερία πρώτη από την πισίνα. Αρκετές δυνάμεις. Βλέπω τα πόδια της σφίγγουν. Δεν την περπατάει την πίστα. Θέμα είναι να φέρει όμως και αποτέλεσμα στον τελικό στόχο. Είδαμε πολλές ανατροπές μέχρι στιγμής. Είδαμε τον 30χρονο να περπατάει και να παίρνει πόντο στο τελευταίο δευτερόλεπτο πραγματικά. Έτοιμη η Ελευθερία Ελευθερίου. Τώρα βγαίνει από το τελευταίο εμπόδιο η Μαριπόζα. Κακή βολή από την Ελευθερία. Πρέπει να δώσει ύψος στον κρίκο. Βέβαια ο καθένας βρίσκει το προσωπικό του στυλ. Για να δούμε. Όρθιοι σχεδόν όλοι οι μαχητές θέλουν να συνεχίσουν αυτό το σερί, το οποίο τους το διέκοψε ο Τριαντάφυλλος με τον πόντο που πήρε απέναντι στον Γιώργο Ασημακόπουλο. Πολύ καλό ήταν, πολύ καλό, πολύ καλό. Και οι δύο κοπέλες πετάνε πέτρες αυτή τη στιγμή, δεν πετάνε κρίκους. Ψάχνουν το στυλ τους. Δεν το έχουν βρει σίγουρα. Συνεχίζουν τις άστοχες βολές. Βοκάει εκεί ο τείχος. Πρώτος κρίκος. Τυχαίος μάλλον για την Έλληνα, γιατί και αυτή σηκώσει τα χέρια, δεν το περίμενα τον εαυτό της. Και μπράβο της. Όλα μάζεψε τα όλα. Πάμε πιο καλά. Τώρα προσπαθεί με τα δύο χέρια η Ελευθερία. Αδύναμη βολή. Το παρατάει το στυλ αυτό. Γυρίζει πίσω η Έλενα, η οποία έχει χαλαρώσει μετά την εύστοχη πρώτη βολή. Παραλίγο να κάνει και τη δεύτερη. Ελευθερία κοιτάζει τους συμπαίκτες της. Πρέπει να τον βρει τον στόχο. Τώρα αυτό παραλίγο να φύγει στο ποτάμι. Πιο κοντά η Έλενα παραλίγο τώρα. Στάθηκε άτυχη γιατί έκανε 3 καλές βολές. Θα μπορούσε να έχει ένα κρίκο εκεί. Δεν τα κατάφερε. Να τη κατατύχει τώρα η Ελευθερία με τα μπλοκ και μέσα. Τώρα έφυγε πίσω. Πάει πίσω διακοσμητικό. Έχει να μαζέψει κρίκους η Ελευθερία. Είναι στο ίδιο σημείο και οι δύο παίκτες. 6-2 το σκόρ, υπενθυμίζω για τους μαχητές. Επιστροφή για τις κοπέλες, προσπαθούν να πάρουν ανάσες. Θέλει και λίγο ψυχραιμία τώρα. Νάτος δεύτερος πάλι με ταμπλό η Μαριπόζα. Πραγματικά αυτός ο... Νάτος και τρίτος με ταμπλό από τη Μαριπόζα. Να θέλει να το ξανακάνει αυτό, δεν νομίζω να το κατάφερνε. 7-2 το σκορ για τους μαχητές. Πολλές ανατροπές μέχρι στιγμής. Είδαμε τον Τριαντάφυλλο να περπατάει. Όποτε η Έλενα παραλίγο τώρα. Νάτο και τρίτος με ταμπλό από τη Μαριπόζα. Να ήθελε να το ξανακάνει αυτό, δεν νομίζω να το κατάφερνε. Λοιπόν,
Το πήγα λίγο πιο chill, γιατί σκεφτόμουν ότι όταν έρθω εδώ θέλω ανάσα, γιατί αλλιώς θα ήμουν πάλι σαν τις προάλλες. Πέθανα. Οπότε πήγα πιο chill, ήμουν ελάχιστα πιο πίσω, ό,τι είδα. Λίγο στόχος με τρέχει. Sorry παιδιά, αν τρελαινόμουν θα έμενα στα μισά. Το πήγες χαλαρά. Δεν πήγα χαλαρά, το πήγα λίγο πιο, ένα level πιο κάτω. Καλά έκανες και άκουγες όλους και έπαιρνες ανάσες εδώ πέρα. Είμαστε πάντα πόρους. Παιδιά, γλίστραγε, έκανα το λάθος. Τώρα γίνει πιο δύσκολο, πιο πίσω. Στεγνώσαν τα χέρια μου και μετά με ξανακούμπησα που ήμουν βρεγμένη και γλίστραγε. Όταν στεγνώσετε και φτάσετε εδώ, μην ξανακουμπήσετε πάνω σας. Γλίστραγε πάρα πολύ. Δεν είχα τον έλεγχο, έφευγε και δεν είχα τον έλεγχο. Το έκανες αριστερά έτσι ωραία και μπήκε. Δεν είχα τον έλεγχο όμως, έβαζα το στόχο και μου γλίστραγε από τα χέρια. Τέλος πάντων, το έχανα. Νομίζω ότι πιο πολύ όταν λέμε μια συμβουλή τύπου Παρανάσα, να λέμε και το όνομα του. Γιατί δεν ξέρω αν το λέτε εσείς, δεν σας βλέπω. Ναι, κατάλαβα. Τύπου Έλενα Παρανάσα, Έλενα κάνω αυτό, Έλενα κάνω αυτό. Γιατί δεν ξέρω αν μιλάνε για μένα ή μιλάνε οι άλλοι και δεν ξέρω τι κάνω λάθος. Από αύριο πριγκίπισσα Παρανάσα. 7-2 το σκορ για τους μαχητές. Έχουμε περάσει στα δεύτερα ματσαρίσματα. Ο James Καφετζής για την ομάδα των μαχητών έχει επιλέξει να έχει αντίπαλο τον Μιχάλη Αρναούτη. Έτοιμοι! Ξεκίνησαν δύο παίκτες. Ο James με το γνωστό του στυλ. Επέλεξε το boxer στα ματσαρίσματα, το σύμψη. James και Mike στο ίδιο σημείο. Περνάνε και μπαίνουν μέσα στην πισίνα. Είναι ένα σωστά μοιρασμένο ζευγάρι. Αν δεις το ύψος και την ταχύτητά τους, πάνε ταυτόχρονα και οι δύο παίκτες. Ένας πόδος που θα κριθεί τον τελικό στόχο. Ο James είναι καλός στους κρίκους. Κάνει ο James πρώτος στο στόχο. Είναι καλός στο στόχο ο James. Τώρα μαζεύει κρίκους και ο Μιχάλης Αρναούτης εύστοχος με την πρώτη, ο James και η δεύτερη. 2-2. Παραλίγο να κάνει το 3-3. Δεν θα δυσκολευτεί αν συνεχίσει έτσι. Ο Μιχάλης ρίχνει άστοχες στο ταμπλό. Τώρα και ο James μερικές άστοχες. Νάτος ο Μάικ Αρναούτης. Πρώτη, δεύτερη άστοχη. Για να δούμε, θα πάρει τον πόντο. Θα καταφέρνει ο James. Πάλι φυλάκια προς την ομάδα του αυτή τη φορά και 8-2 για τους μαχητές. Ωραίος, μπράβο. Θα καταφέρνει ο James. Μπράβο, James. Πολύ καλός. Μπράβο, πάρα πολύ καλός. Και ο στόχος μπαμ μπαμ μπαμ. Μπράβο. 2-3 άστοχες έτσι στο τρίτο. Ανάσες. Ανάσες και ίσως του. Πύραυλος. Πολύ καλό. Θέλω να φράξω ένα βέρια για κάτι δύο φίλους μου, τον Κάμα και τον Άρη. Ένα βέρια. Πάμε, πάμε. 2-3. Θα ρωτήσω κάτι. Αν το αλλάξουμε τακτική στο έτσι θα μας βολεύει περισσότερο. Όχι, είναι καλύτερα έτσι. Εμένα δεν με βολεύει καθόλου στο έτσι. Τώρα ό,τι να είναι τώρα, εντάξει. Το σκορ για τους μαχητές. Στη ράμπα είναι ο Κώστας Παπαδόπουλος και για την ομάδα των διασύμων ο Περικλής Κονδυλάτος. Έτοιμοι! Κάνε δύο παίκτες. Ο Περικλής επέλεξε τον Κώστα Παπαδόπουλο. Να χτυπήσει έναν λίγο πιο βαρύ παίκτη από αυτόν και να φέρει ένα πόντο για την ομάδα του που τόσο τον χρειάζεται. Μέχρι στιγμής η ομάδα των μαχητών προχωράει πολύ δυνατά, έχοντας γράψει το 8-2. Μεγάλη διαφορά και δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να ανατραπεί. Βέβαια, όλα γίνονται στο Survivor. Ο Περικλής κατεβαίνει γρήγορα και δείχνει να σφίγγει λίγο τα δόντια του, σαν να στραβοπάτησε λίγο στο προηγούμενο εμπόδιο. Ο Κώστας πίσω του. Μπαίνει και λίγο άτσαλα μέσα στην πισίνα ο Περικλής.
Σαν να έχει γυρίσει λίγο τον Αστράγαλο, για να τον δούμε εδώ στο τρέξιμό του. Πηγαίνει καλά. Περικλής είναι μπροστά, καθαρά. Θέλει να φέρει το πόντο στην ομάδα του, φαίνεται αυτό από την ένταση στο πρόσωπό του. Κώστας Παπαδόπουλος αρκετά πιο πίσω, ο Περικλής ξεκινάει τις βολές του. Όλοι οι μαχητές εμψυχώνουνε. Με αγωνία παρακολουθούν οι διάσημοι, ο Περικλής ξεκινάει, δεν καταφέρει να κάνει κάτι με τις βολές. Για να δούμε τον Κώστα. Νάτος ο πρώτος κρίκος για τον Κώστα. Παραλίγο και ο δεύτερος. Όχι, δεν τα καταφέρει. Ο Περικλής συνεχίζει άλλο ένα σετ άστοχων βολών. Πάμε αγόρι μου, πάμε. Οι διάσημοι κοιτούν με απόγνωση, χρειάζονται ένα restart αυτόν τον αγώνα. Εκεί. Τους έδωσε μια ανάσα ο Τριαντάφυλλος με το δεύτερο πόντο που πήρε για τους διάσημους, άρα ένας Τριαντάφυλλος δεν φέρνει άνοιξη. Ο Κώστας συνεχίζει, δεύτερη εύστοχη βολή, ο Περικλής δεν έχει καταφέρει κάτι. Δεν είναι ο στόχος του αυτός. Χρειάζεται και εξάσκηση στις παραλίες, χρειάζονται πολλά πράγματα για να επικρατήσει το Survivor. Τελευταίος κρίκος για τον Κώστα, δεν το καταφέρνει. Ο Περικλής ρίχνει σε όλα τα σημεία εκτός από τα σωστά. Τρίτος κρίκος για τον Κώστα, του σε πολύ χρόνο Περικλής Κονδυλάτος και 9-2 οι μαχητές, μία ανάσα πριν τη νίκη. Η Παναγίτσα είναι μαζί μας. Έλα, Φάτινα. Είμαστε 9. Φάτινα. Σταμάτα ρε θελμετική. Η Παναγίτσα μαζί μας την αφήνουμε. Μία νίκη έμεινε. Και άμα νικήσουμε την αφήνουμε. Αλλιώς θα τη φάμε όλοι. Πάμε, έλα, πάμε να Κώστας. 1, 2, 3. Κώστας! Πάμε και μαχητές. Εννοείται, πάμε τρένο. 1, 2, 3. Μαχητές! Το κατάλαβα τώρα αργά, θα μου πεις, μπορεί και να μην είναι αργά. Αλλά τώρα που έκανε ο Περικλής, όταν κάνουμε έτσι, δεν έχουμε την ευθεία του. Σταθερό το καρπό και να πηγαίνει όλο το χέρι μπροστά. Για να πάει ευθεία. Να μην κάνει ο καρπός έτσι. Να μην γυρνάει καν ο κρίκος. Ναι, να τον έχεις σταθερό και να κάνεις το χέρι έτσι. Το σκορ για τους μαχητές, μία ανάσα πριν τη νίκη. Η Έλενα Κρεμλίδου είναι στην πλατφόρμα η Μαριπόζα, απέναντί της η Κάτια Ταραμπάγκο για τους διάσημους. Έτοιμες? Πάμε! Για να δούμε τι θα γίνει. Αν κλείσουν εδώ οι μαχητές, πράγματα πολύ δύσκολα για τους διάσημους, θα βρεθούν με την πλάτη στον τοίχο στο Συμβούλιο. Η Κάτια Ταραμπάγκο δεν θέλει να συμβεί αυτό. Βγαίνει πάρα πολύ δυνατά. Έχει απέναντί της και μια πιο αργή αντίπαλο. Θα προσπαθήσει να το εκμεταλλευτεί αυτό. Θα θελήσει να φτάσει αρκετά μέτρα πριν στον τελικό στόχο και αυτό κάνει. Έχει γκαζώσει η Κάτια και φεύγει πολύ δυνατά. Κάτια βέβαια από την αρχή του παιχνιδιού δεν έχει χάσει πόντο. Το Άτσαλα εκεί στην πισίνα. Βγάζοντας και μια κραυγή. Η Έλενα από πίσω της αρκετά αργά. Βοηθάει αυτό την Κάτια. Μπαίνει στο τελευταίο εμπόδιο, το οποίο θέλει προσοχή. Αυτό με τα σκοινιά. Μπορεί να σου φύγει ένα πόδι εκεί ανάμεσα και να μπλέξεις άσχημα. Μπράβο ρε Κάτια, μπράβο. Η Κάτια μαζεύει δυνάμεις, παίρνει ανάσες και φτάνει πρώτη στο στόχο. Ψάχνουν οι μαχητές να δουν πού είναι η Μαριπόζα. Η Μαριπόζα δεν βλέπουν, τώρα έρχεται. Κάτια συγκεντρώνεται, παίρνει ανάσα βαθιά, άστοχη πρώτη βολή. Και η δεύτερη. Η τρίτη όμως είναι εύστοχη. Φυλάει εκεί τα κρικάκια η Κάτια. Δεύτερη, πανηγυρίζει και δεύτερη επιτυχία, ρουλιάζει. Τρίτη! Και βγάζει ό,τι έχει μέσα της η Κάτια. Μειώνει για την ομάδα των διασύμων. Αυτό θέλουν οι διάσημοι αυτή τη στιγμή. Ένα θαύμα. Και η Κάτια κάνει την αρχή. 9-3 το σκορ.
Κάτια. Τι να πούμε, τα λόγια είναι περιττά, αυτό που κάνεις τα έδειξε όλα. Μπράβο. Μπράβο σου, Ο καλύτερος στόχος μέχρι τώρα. Ο καλύτερος στόχος. Ναι, απόλυτος. Παιδιά, όντως ισχύει αυτό που είπε ο Γιώργος. Με τον καρπό. Ναι, ποτέ. Έτσι, Το χέρι. μέχρι εδώ. Φράκ και μέχρι εδώ. Ήταν τυχερή, έβαλε 3 στα 3. 3 στα 3 το έβαλε. Όχι, έβαλε ένα. Απέτυχε Δεν κοίταγα 2-3. καθόλου το μεταξύ. Απέτυχε τα πρώτα, τα 2. Μετά το έβαλε και μετά έβαλε 2-3. Ναι. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν πέφτουμε. Έλα, έχουμε κι άλλο. Δεν πέφτουμε. Όχι, ο Κρίς θα κάνει το 10 τώρα. Είναι 9-3. Έλα, Μαρίνα μου, πάμε. Έλα, τελειώνουμε. Έλα. Ίσως η τελευταία αναμέτρηση του αγώνα, για να δούμε. Κρίστα Μούλης για τους μαχητές, απέναντί του ο Πάνος Καλίδης για τους διάσημους. Έτοιμοι! Έλα, Χρήστο, πάμε! Πάνος δεν φαίνεται να κατεβαίνει και με όρεξη. Βλέπω αρκετά αργό, ενώ ο Κρίς τρέχει για να κλειδώσει την νίκη σε αυτόν τον πρώτο αγώνα ασυλίας και να στείλει το βράδυ στο Συμβούλιο με την πλάτη στον τοίχο τους διάσημους. Με το καλημέρα στο φετινό Survivor. Για να δούμε αν θα το καταφέρει. 3 πόντι μόλις για τους διάσημους. Κοιτάξτε τον Πάνο. Πραγματικά την περπατάει την πίστα. Ίσως να είναι και εξάντληση, δεν ξέρω. Ίσως ακολουθεί την τεχνική του Τριαντάφυλλου, ο οποίος έφερε πόντο, ενώ πήγαινε και αυτός πολύ αργά. Κρίστα Μούλης περνάει πάρα πολύ γρήγορα. Μπράβο πάνω, μπράβο. Ο Κρίς πολύ γρήγορος. Δεν αφήνει καθόλου το πόδι από τον γκάζι. Θέλει να εξασφαλίσει την πρώτη νίκη στον πρώτο αγώνα ασυλίας για τους μαχητές. Τώρα παίρνει ανάσες, συγκεντρώνεται. Ο Πάνος αγνοείται κάπου εκεί στα μισά της πίστας. Ο Κρίς ξεκινάει τις βολές του. Απογοητευμένη διάσημη. Εύστοχος ο Κρίς με την πρώτη βολή. Δεύτερη βολή, εύστοχη και από ό,τι φαίνεται, νάτος ο τρίτος κρίκος. Δεν έχει ευκαιρία ο Πάνος να ρίξει. 13 κάπου εδώ λίγη αυτή η σεμνή τελετή που στέλνει τους διάσημους το βράδυ στο Συμβούλιο της πρώτης ασυλίας. Έλα, Χρήστο, πάμε! Πάμε, κομμάτι! Έλα, κομμάτι, πάμε! Έλα, κομμάτι, πάμε! Νάτος ο τρίτος κρίκος, δεν έχει ευκαιρία ο Πάνος να ρίξει. Όπου χαίρομαι πάρα πολύ, παιδιά, που θα φάμε. Θα πάρουμε την ασυλία. Μπράβο, Κρίς. Και αφιερώνω αυτή τη νίκη στη μαμά μου. Πάμε ένα νικητές. Πώς λένε τη μαμά σου? Μαρία. Ωραία, πάμε ένα Μαρία πρώτα. Πάμε, ναι. Ωραία. 1, 2, 3. Μαρία! Πάμε ρε παιδιά, ένα Η μάχη είναι survivor, πολύ έλα. δύσκολη. Έλα όλοι μαζί, έλα. Έλα, δεν πειράζει, είμαστε δύναμοι. Τι φωνάζουμε? Ένα, δύο, τρία. Νικήτρια στον πρώτο αγώνα ασυλίας.